Αγόρασα rolled oats από το ίντερνετ γιατί ήθελα να φτιάξω γκρανόλα και επίσης και αυτή τη συνταγή και κατά λάθος πήρα 2,5 κιλά συσκευασία. Βέβαια έκανε 6,70, οπότε δεν αξίζει καν να το γυρίσω πίσω. Όσοι έχετε συνταγές με rolled oats, σας παρακαλώ στείλτε μου, γιατί θέλω να χρησιμοποιήσω όσο περισσότερο γίνεται. Έβρασα 3 πατάτες για να κάνω μια σκορδαλιά. Θα βάλω μια σκυλίδα σκόρδο και θα βγάλω το εσωτερικό της. Αυτό είναι λάδι μέσα σε ένα μπουκάλι από ουίσκι. Θα την αφήσω τώρα να κρυώσει και θα την βάλω στο ψυγείο μέχρι να φάμε.
Το χταπόδι έχει ήδη ξεκινήσει και βράζει, οπότε θα χαμηλώσω τώρα το μάτι στο μέτριο και θα το αφήσω να βράσει με καπάκι για περίπου 30 με 40 λεπτά. Θα τσιγαρίσω τώρα το κρεμμύδι και το πράσο, αλλά στο πολύ χαμηλό για περίπου 20 λεπτά. Το χταπόδι είναι έτοιμο και θα το αφήσω λίγο να κρυώσει πριν το κόψω κομμάτια. Έχω τρίψει 3 ντομάτες και θα βάλω και λίγο ντομάτα στο τρίφτη έξτρα. Θα αφήσω και ένα πουλοκάμι σχεδόν ολόκληρο γιατί το θέλω για τη διακόσμηση.
τι είναι αυτή. Που φαίνεται πολύ τραγανά. Κοίτα. Παστιμά. Πάρα πολύ κράτσι. Και τραγανά. Η ελαφριά σκορδαλιά. Ωραία σκορδαλιά. Σωμάκι. Μαστιχωτή φουλ. Πώς την έκανες τόσο μαστιχωτή? Ούτε και εγώ ξέρω. Για να δούμε, ξέρω, δεν σ' αρέσει αυτό το φαγητό. Δεν υπάρχει φαΐ που φτιάχνεις και δεν μ' αρέσει. Είναι πολύ ωραίο. Ευχαριστώ πολύ. Πολύ ωραίο είναι. Το χλαπόδι λιώνει πραγματικά, δηλαδή είναι αφρός. Και είχα πάρα πολύ άγχος να πετύχει. Είναι τέλειο. Απλά παίρνεις κανένα φαγητό που δεν μου αρέσει και το κάνεις ότι μου αρέσει. Πώς το καταφέρνεις δεν ξέρω. Το πρώτο στάδιο είναι να έχω πολύ άγχος όμως να φτιάξω. Και να κάνω τα πάντα για να κάνω ανάλογα με το γούστο σου. Τέλειο, ευχαριστώ πολύ. Αυτά δύο είναι από τους καλύτερους συνδυασμούς. Δηλαδή τα μύδια ποτέ δεν είναι πιο νόστιμα από αυτό. Τα προτιμάς από τα χρηστά? Ναι, ναι. Το ευχαριστήθηκα. Είναι ωραίο νηστίσιμο φαγητό. Για μένα αυτό το φαΐ δεν είναι από τα πιο ξεχαμένα. Αλήθεια. Δεν ευθύσαι να το φας. Δεν το φίξα εγώ. Si no puedes decir sí, ¿quién puede decidir? Sin rodeos dices simplemente soy así. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce solo, di que sí. No puedes decir sí, siquiera di que no. Si nos dices no conoceremos que es que no. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos ya que sí, que no, que frenes sí. Si no puedes decidir, si dices no o sí. Si divinamente di, siquiera si no sí. Si
no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos si es que sí.
Θα τις βάλω και αυτές να ψηθούν στο κλαί από το γύρο μανιταριά. Κομμούχα. Ορίστε. Γιατί είναι τόσο νόστιμη.